Γεια σας παιδιά, σήμερα είμαστε σε ένα βίντεο, αλλά βλέπω μισό λεπτό παιδιά, γιατί από ό,τι φαίνεται ένας υπναράς εδώ πέρα δεν έχει ξυπνήσει. Γιώργο! Δώσε μου χρόνια Γιώργο τώρα. Δεν είναι ώρα για βίντεο σήμερα τώρα. Παιδιά, κατά λάθος το σκότωσα. Επιτέλους, παιδιά δεν ξέρω πώς εμφανίστηκε ο Γιώργος, που πήγε βασικά. Και ναι, εδώ πέρα ο υπναράς ξέχασε να βάλει το αλάρμ να του. κοιμηθώ. Γιώργο, έχουμε ένα βίντεο να κάνουμε, ξέρεις. Πρέπει να πολεμήσουμε τα τέρατα. Τι, μιλάμε με τα παιδιά τώρα δηλαδή. Ναι, μιλάμε με τα παιδιά. Γεια σας παιδιά. Περιμένετε. Μην το βλέπετε έτσι, παιδιά. Hello. Ναι, μην το βλέπετε έτσι, ναι, μόλις τώρα Μην με ξύπνησα. βλέπετε έτσι, γεια. Λοιπόν, είμαστε στο part 2 από τα Mortals και με τα τέρατα. Στο τελευταίο επεισόδιο δεν μας είχαν επιτεθεί κάποια τέρατα. Και αν θυμάστε καλά εδώ πέρα η πύλη δεν πήγε καθόλου καλά η τελευταία φορά. Γιώργο, ένα λεπτό. Πότε έσπασε αυτή η πύλη, γιατί έσπασε? Την είχαμε κλείσει τόσο καλά. Παιδιά, δεν ξέρω αν το θυμάστε στο προηγούμενο επεισόδιο, αλλά η πύλη ήταν κλεισμένη. Γιώργο, είναι και από εδώ πιο ανοιχτή. Παιδιά, δεν ξέρω αν το θυμάστε, αλλά είχαμε ανοίξει αυτή την πύλη και ο Γιώργος που πήγε μέσα, εδώ επίσης πέρα, βρήκαμε και ένα villager outpost, ναι, και πήραμε αυτό το potion, τέλος πάντων, και αυτό το μαγεμένο χρυσό μήλο. Και εγώ λίγο βρήκα φαγητό. αυτόν το κιάλι Ναι, τέλος πάντων, εδώ πέρα έχω ένα και ένα armor stand. Εγώ βρήκα επίσης. Εγώ έφτιαξα επίσης και ένα τέτοιο εδώ πέρα, amethyst chest plate, για να είμαστε. Και εγώ παιδιά έχω και chest plate και από πάνω και καπέλο. Και έχουμε προσθέσει και ένα animation που μπορούμε να σκαρφαλώσουμε, ας πούμε. Μπορούμε να δείτε, μπορούμε να κάνουμε double jumps. Ναι, το έχουμε κάνει και στην απαγωγή αυτό το. Ναι, όταν είχε απαγάγει ένας. Εντάξει, ας μην μιλήσουμε τώρα γι' αυτό. Αλλά ναι, ήταν μια πολύ κακή στιγμή. Πάμε δηλαδή, πάμε σε αυτό το βίντεο. Το σπίτι εκείνο που είχατε δει στην απαγωγή τώρα έχει χαλάσει ή δεν θυμάμαι. Ούτε εγώ πολύ θυμάμαι. Αυτό είναι δικό σου να ξέρεις. Είχες φτιάξει 2, δεν θυμάσαι. Πάρ' το εσύ τώρα αφού δεν έχεις. Τέλειο. Προσπαθώ να σπάσω αυτά από το μετεωρίτη, αλλά δεν σπάνε. Γιατί αυτά που είναι στο portal σπάνε. Επίσης δεν μπορεί να μπαίνεις μέσα και δεν γίνεται. Επίσης σήμερα παιδιά με τον Γιώργο θέλαμε να μπούμε εδώ μέσα, να εξερευνήσουμε, αλλά όλο πεθαίνουμε. Δεν βρίσκουμε. Λένε ότι έχει ανατριχιαστικά τέρατα εκεί μέσα και αηδίες και τέτοια. Αλλά εγώ δεν το πιστεύω. Δεν μπορεί να απλά. Και ένας την τελευταία φορά έχεις μπει μέσα, Γιώργο. Και έχεις δει. Έλα ρε παιδιά τώρα. Νομίζω ότι δεν θα το πιστέψετε. Τέλος πάντων. Έχω και σπάω. Έπεσε και εδώ μετεωρίτης. Τι έγινε εδώ? Ναι, δεν θυμάσαι. Δεν πρόκειται να σπάσει, πρέπει να βρούμε καινούργια εργαλεία. Επίσης πρέπει να φτιάξουμε ένα πιο μεγάλο σπίτι για να και να πάμε και mining για να βρούμε και άλλα ορυκτά, ώστε να καταφέρουμε να σπάσουμε αυτά, να τα βγάλουμε από τη μέση, γιατί δεν είναι και πολύ ωραία, ας πούμε, εδώ πέρα. Ή μπορούμε τουλάχιστον να αφήσουμε εδώ το σπίτι, να πάρουμε τα πράγματα και να πάμε κάπου αλλού μήπως βρούμε. Να μείνουμε ή κανένα village. Είχαμε ένα village, ναι, είχαμε. Αλλά άρχισε που λέμε το Blood Moon, αν θυμάμαι. Blood Moon. Εγώ δεν θυμάμαι τίποτα, γιατί είδα ένα περίεργο όνειρο επίσης σήμερα που ήμασταν εγώ, εσύ και μας κυνηγούσε ένας που χτύπαγε τις πόρτες για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω. Γιώργο, βλέπω ένα cave εκεί πάνω, ας πάμε καλύτερα. Το φίλτρο αυτό της αν είναι νυχτερινής όρασης, μπορούμε τότε να το βάλουμε και να βλέπουμε στις σπηλιές. Ρίξτε το δίπλα μας. Κάτσε, πάμε πρώτα να δούμε αν είναι καλή σπηλιά, γιατί. Ναι, γιατί αλλιώς θα το χρησιμοποιήσουμε, θα το χαλάσουμε, χωρίς να έχει κόπο. Καλά. Εγώ δεν είμαι καλός στα movements. Γιώργο, βγαίνει κάπου αλλού βασικά. Ωραία. Απλά ακολούθα τη σπηλιά και σε βγάζει σε ένα άλλο μέρος. Θα έρθω εκεί.
Καλύτερα να μην το χρησιμοποιήσεις τώρα. Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση, γιατί έτσι δεν είμαστε σε καλή σπηλιά. Πρέπει να σκάψουμε, πιστεύω, προς τα κάτω, γιατί... Α, να, έχει εδώ πέρα ένα σημείο. Λες να έχει σπηλιά εδώ κάτω. Κάτσε, περίμενα. Γιώργο, δεν ξέρω τώρα αν έχει σπηλιά εδώ κάτω ή όχι. Βλέπω κάτι εδώ πέρα. Έχω ένα torch, Α, για. το οποίο μπορεί να μας χρειαστεί χρήσιμο. Για. Να είναι χρήσιμο. Για. Πάρτε το τώρα και φέρτε το προς τα εδώ να δούμε. Άμα πηγαίνει προς τα κάτω, Γιώργο. Κάτσε, Τέλεια, περίμενε. τέλεια. Να Κάτσε να δω, άμα είναι μεγάλη Ω, σπηλιά. Γιώργο, σκελετός. Σκελετός. Πρέπει να είναι όντως μεγάλη σπηλιά. Ναι. Α, δεν πεθαίνει ο σκελετός. Γιώργο, πηγαίνει πολύ κάτω. Λέω να μην πάμε. Δεν μπορώ να ανεβώ. Πώς θα ανεβούμε τώρα, είμαστε χαρά κλειστοφοβικά. Μην χρησιμοποιείς το τόρτς εδώ. Πάμε πιο βαθιά. Πρέπει να βρούμε ρηχτά να κάνουμε αναβάθμιση στα εργαλεία μας, Γιώργο. Αλλιώς πώς θα βγάλουμε... Ωραία, να το ρίξουμε τώρα. Γιώργο, κάτσε να πάμε λίγο πιο κάτω. Wow, Γιώργο, δες λίγο. Oh my god. Mineshaft. Mineshaft. Ναι. No way. Βρήκαμε Ωραία, mineshaft. έλα εδώ πέρα δίπλα να το ρίξουμε. Μαζί, δίπλα Δεν μας. χρειάζεται τώρα το torch, οπότε ένα. Είναι 8 λεπτά, είμαστε πολύ καλά. 1, 2, 3. Τέλεια, μπορώ να τα δω όλα τώρα. Κι εγώ. Είμαστε... Όπα, τι είναι αυτό. Woo! Ωραία. Έχει iron εδώ, θα μας χρειαστεί και water bucket και τέτοια. Α, δεν σπάει με το amethyst. Πρέπει να σπάσουμε πέτρα. Θέλουμε πέτρα. Έχω πολύ πέτρα. Πάω να κάνω... Δεν έχουμε crafting table. Να πάρουμε από εδώ. Το έχω πάρει εγώ το crafting. Θα πάρω λίγο ξύλο κι εγώ για να φτιάξω Πάρε και εσύ sticks. crafting. Εγώ πάω να κάνω... να το ψάξω εδώ τριγύρω, μήπως βρω κάτι. Ελπίζω να μην συναντήσουμε κανένα cave crawler με το mod που έχουμε βάλει. Ναι, αυτό είναι μια αλήθεια και δεν θέλω να τη ζήσω. Ούτε κι εγώ. Μάζεψε και φτιάξε μια iron αξίνα για να σπάσουμε διαμάντια, εάν πούμε. Ναι, σίγουρα. Έλα τώρα το πρώτο. Όχι, δεν θέλω να πάω από εδώ. Όχι, ευχαριστώ! Θα πεθάνω. Έχω δηλητήριο πάνω μου. Δεν είμαι καθόλου καλός αυτά. Πεθαίνω τώρα. Εντάξει, το μαζεύω το iron. Έφτιαξε και ένα φούρνο που θα μας χρησιμεύσει. Εγώ προσπαθώ να βρω κάτι, έχω βρει κι άλλο iron εδώ πέρα και... Ας κάτσω εδώ πέρα να ψήσω λίγο το iron και ας προχωρήσω λίγο. Πόσο iron εδώ πέρα που είναι. Μπορεί να βρούμε κανένα, πες το, Μάζεψε iron και φτιάξε μου αξίνα. Επίσης χρειάζομαι και μπόχες. Έχει πολύ iron εδώ. Πολύ ωραία τώρα. Εγώ φεύγω από το Minecraft, δεν έχει τίποτα. Μπορεί να βρούμε τίποτα, γι' αυτό μην... Εγώ δεν βρήκα, το έχω ψάξει σχεδόν όλο. Τότε... άχρηστα ψάχνουμε. Έχεις μήπως ξύλο πάνω σου κάτι? Έχω crafting table. Όχι. Θα πάρουμε από εδώ ξύλο, γιατί δεν Κάτσε είναι τώρα, γιατί έχω χαθεί, δεν ξέρω που βρίσκομαι. Επίσης θέλουμε coal, άμα βρεις coal, είναι iron πολύ shell. χρήσιμο. Ναι, εγώ το πέταξα επειδή μου είναι χαλασμένο. Εδώ είναι πολύ Τι είναι επικίνδυνο. αυτό, κάτι βλέπω. Έχει... Καταρχάς, έλα λίγο μαζί μου γιατί έχει πολλά τέτοια. Επίσης έχει πολύ Βλέπω iron. ένα περίεργο όρο εγώ εκεί. Κάτσε, γιατί έπεσα κάτω. Κάτσε τώρα το χάσα. Κυνηγάνε μια περίεργη αράχνη. Αχ, Αυτές λέγονται cave spiders. Μπορεί να σου δώσουν δηλητήριο όταν σε χτυπάνε. μου έχουν δώσει ήδη δηλητήριο, οπότε πήγαμε καώ. Ρίξει, είναι δύο. Ντάι, ψόφα. Είδα ένα μπλε πράγμα εδώ πέρα. Είναι λάπης, δεν ξέρω αν μπορείς να φτιάξεις κάτι με το λάπης. Μου δίνεις μια iron αξίνα. Δεν... Γιατί... όχι, εντάξει, μπορώ να σπάσω το λάπης, αλλά και πάλι πια... Αχ! Όχι! Έπεσα σε τρύπα. Γιώργο, πρέπει να έρθω. Θέλω από δηλητήριο. Πρέπει να έρθω εκεί. Πού είναι. Καλύτερα. Να έρθει εδώ πέρα, εκεί. Να αφήσουμε κάπου τα κρεβάτια μας. Θα στηρίξουμε στην τρύπα. Και μπορούν να σκαρφαλώσουν οι αράχνες. Εντάξει, τη σκότωσα. Βάλε κάπου τα κρεβάτια σου και κάνε reset point.
Έχει εδώ πέρα πολύ Έχει λάδι. coal. Θα μου δώσεις μια iron Το αξίνα, πιο χρήσιμο λίγο. ρηκτό. Wow. Δώσε μου λίγο, θέλω να μου φτιάξει μια iron αξίνα. Περίμενε να μαζέψω λίγο το coal εδώ και θα σου φτιάξω. Εγώ τα παίρνω όλα γιατί νομίζω μπορείς να φτιάξεις και redstone πανοπλία για κάτσε να παίρνω. Μπορεί, δεν είναι μισή. Αλλά και πάλι πρέπει να προσέχουμε μήπως βρούμε κανένα από τα σπάνια, τα όρους, τα καινούργια. Δεν βλέπω κάτι, ακόμα 50 κιλά iron. Παιδιά, Γιώργο, φέρε μου Τι? iron αξίνα, δεν έχει φαντάσει πως iron βρήκα εγώ εδώ πέρα. Δώσε ναι. μου, πού είσαι. Να μου αμέσως Έλα. πάρε iron εδώ, στο πετάω. Κάτσε να Πάρε πετάξω. και στίξ άμα θες. Και φτιάξω ό,τι θες. Έχω κι άλλο 8. Να πάω να βάλω το crafting table δίπλα από το κρεβάτι. Έχω κι άλλο ένα σε έκτοτε ανάγκη που ένα creeper θέλει να γιάσει το κρεβάτι και να συζητήσουνε. Ναι, μωρέ. Κι άλλο iron εδώ. Αξίνα. Έχει πολύ iron αυτή η σπηλιά. Καλά, φαντάζεσαι πόσο ακόμα iron έχω βρει και εγώ. Μπορούμε Άμα να φτιάξουμε τα ακολουθήσεις. πάντα, γενικά. Ναι, μόνο που δεν τα χρειαζόμαστε γιατί υπάρχουν καλύτερες πανοπλίες. Ναι, δεν μας Μόνο- έχει εμφανιστεί και κανένα τέρας μέχρι ώρες. Ναι, αυτό είναι περίεργο. Επίσης, Γιώργο, μου δίνεις Αλλά- 2 iron γιατί θέλω ένα bucket. Δεν μπορώ. Θέλω ένα... Υπάρχει iron εδώ πέρα. Που κάνεις mine. Ωραία, πάρε άλλα 3 τέτοια, πήγαινε ψιστά. Κάτσε, εντάξει. Έχω ένα φούρνο πίσω. Α, κάτσε, πρέπει Και να πού έχω λες κι εγώ ότι έχει ένα. πολύ iron. Το στόπα. Και χρειαζόμουν το τέτοιο για να φτιάξω ένα bucket, να το βάλουμε νερό για να... Εδώ είναι το checkpoint. Όχι το checkpoint, αυτό που... Reset point. Εγώ το έχω Όχι. κάνει, πρέπει να βάλεις και στο κρεβάτι. Αυτό εδώ πέρα. Α, το spawner. Έλα ρε μπρο. Τα λόγια μου, δε. Τι έρχεσαι να μιλάς. Α, Αχ, πω και αυτές οι αράχνες εδώ πέρα είναι Δώσε πολύ μου ένα σπαστικές. δώσε μου ένα σπαθί. Δώσε μου το σπαθί λίγο. Θα στο ξαναφέρω πίσω αμέσως. Με το σπαθί σπάς πιο γρήγορα Ε, τα cobwebs. Ναι, φέρτο. Στο έδωσα το σπαθί. Δεν μου το είδες. Lend your... Γιατί Lend your sword. Γιατί το χρειάζομαι. Λέω γιατί εγώ το έβαλα τόσο μέσα στο σπάνι του φούρνο. Είμαι με μία καρδιά, Γιώργο. Και- Το καλό που σου θέλω, μην τα φέρεις πάνω μου. Κι εγώ με μία καρδιά είμαι. Ελπίζω να εξαφανιστεί αυτή η αράχνη από εδώ και να μην την ξαναδεί. Μπορώ να βάλω για... όχι. Πάω να σπάσω γρήγορα το spawner. Γρήγορα. Πρωτού... Χρησιμοποιήσει την αξίνα. Με το σπαθί σπάς τα cobwebs, όχι το spawner. Ρε φίλε, αυτό το jumpscare που έφαγα. Ωραία. Πάμε το spawner. Είναι ο κουβάς. Καλύτερα με αυτό να το σπάσω και ναι. Πήρα και τα XP. Ωραία, πού έχει νερό. Και τώρα Μακριά και πες αγαπημένα αντίο σε μου αυτές ώρα. τις αραχνούλες. Τέλους. Φέρε το σπαθί τώρα γιατί δεν θα έχω να πολεμήσω και βλέπω ένα ζωμπάκι που έχει νερό. Α, Έλα, εδώ είμαι πίσω. τι να σου Το δώσω. σπαθί. Μμμ. Σου κάνεις έτσι. Πρέπει να πάμε και κάτω. Δεν το πήρα το σπαθί. Α, επίσης δεν χρειάζεσαι κουβά. Μπορείς να πάρεις με τα movements. Αφού Είναι πολύ δύσκολο. βρήκα diamond. Ναι, εγώ κατέβηκα. Α, εγώ είμαι ακόμα με λίγη ζωή, οπότε... Α, κάτσε, έχω ιδέα, περίμενα. Καλά, τα diamonds δεν είναι τόσο καλά όσο τα υπόλοιπα. Δεν έχουμε η ορατότητά Όχι, μας όχι. βγαίνει. Ναι, στο είπα. Πέθανες. Όχι, όχι, Όχι. Γιώργο, δεν βλέπω τίποτα και δεν έχουμε τόρτσις. Έχω εγώ κάτι εδώ πέρα. Φτιάξε. Στο chat, το chat. Πού είσαι, Γιώργο, δεν βλέπω Το τίποτα. φτιάξα. Βάλε κάτω τόρτσι. Είναι το diamond που είπες. Εδώ. Γεια, πού είστε, δεν βλέπω.
Πού είσαι, δεν σε βλέπω, άνθρωπε μου. Α, ναι. Το άλλο δικό μου, το άλλο δικό μου, το άλλο δικό Εγώ μου. σου είπα, πόσα diamonds έχει! Θα τα μοιραστούμε, ρε, τι νομίζεις ότι είναι. Παναγία μου, κι άλλα. Λοιπόν, φτιάχνω σπαθί για τον καθέναν. Πήρε ένα διαμάντι. Άρα, Εσύ πώς έχεις? κάτσε, προσπαθώ να σου δώσω, αλλά δεν τα παίρνεις, τα παίρνω εγώ κατά λάθος. Κάτσε, βγες από εδώ πέρα, γιατί δεν μπορώ να σου δώσω. Πρέπει να βρούμε άλλο ένα διαμάντι για να δώσω 3 σε σένα και τέτοιο. Και πώς το λένε. Δεν βλέπω τίποτα. Βρήκα! Πού είσαι, έλα εδώ να σου δώσω. Εσύ φτιάχνεις διαμαντένιο σπαθί. Πάρε εδώ. Φτιάξτε διαμαντένιο σπαθί, εγώ να φτιάξω διαμαντένια αξίνα ώστε να κάνουμε mine καλύτερα. Ωραία. Γιατί εδώ πέρα οι άλλες οι αξίνες δεν βλέπω να κάνουν καλή δουλειά. Οι άμετρες συγκεκριμένα. Φτιάξε σπαθί, κάτσε να δω. Θέλω Diamond σπαθί, obsidian. Γενικά είναι Πού περίεργο. είναι τα... Πώς το φτιάχνω. Να το φτιάξει το σπαθάκι. Και δεν βλέπουμε τώρα τίποτα εντωμεταξύ. Ούτε και εγώ βλέπω. Πόσο και εμένα μερικά τόρτσις. Να είχαμε και... Ευχαριστώ. Να είχαμε ξανά ένα τέτοιο potion. Μπράβο, το είπες σωστά το παιδί μου. Potion. Μήπως να βγούμε έξω, γιατί εγώ δεν αντέχω. Βρήκα διαμάντι. Διαμάντι. Ωραία, πού είσαι. Εδώ. Κάτσε να δω. Πού είσαι καλά, σε βλέπω. Έλα, έρχομαι. Οπα. Για να δούμε, ας ελπίσουμε να μην είναι ένα, γιατί πιο πολλές φορές είναι ένα. Ωραία, δώστε μου και τα 3 να φτιάξω ξύνα. Μάλλον όχι τα 3, δεν ξέρω. Θα κρατήσω τα 2. Ωραία, τι ανταλλάσσα γι' αυτό εδώ πέρα τα 3. Καταρχάς σκοτωτό, γιατί έχεις όλες τις καιρούς. Θα σου δώσω, πάρε εδώ, θα βρούμε κι άλλα. Για να φτιάξουμε. Ανταλλάσσεις με το μαγεμένο μήλο. 3 diamond. Πάρε το ένα diamond που σου θέλω να φτιάξεις κι εγώ ένα σπαθί, γιατί αυτό είναι πολύ νουμπικό επίσης. Γιατί μου το έδωσες? Δεν ξέρω, εγώ απλά πετάω τα πράγματα που δεν θέλω. Μην με χτυπάς. Πέτα τα στη λάβα. Επίσης θέλω κι άλλα τόρτσις, τι θα μου κάνουν τα 4. Πάμε, έχει πολλά άλλα σημεία να πάμε, αλλά τώρα δεν βλέπω. Εδώ στη λάβα μπορεί από κάτω να έχει diamonds. Κάλυψε τη λάβα. Καλύτερα να πάμε και nether. Τι λες? Ναι, αλλά χρειαζόμαστε obsidian. Άμα φτιάξουμε obsidian, μπορούμε να φτιάξουμε και τα obsidian τα σπαθιά. Επίσης, πρόσεχε, υπάρχει ένα creeper κάπου εκεί μπροστά. Πρέπει να πάμε πάνω. Πάνω εννοείς όχι να βγούμε από τη σπηλιά, γιατί αλλιώς δεν θα βρούμε obsidian. Ναι, πρέπει να πάμε πάνω γιατί θα Περίμενε να φτιάξω ένα σπαθί. Εκεί που ήμασταν πριν θέλω να πάμε. Στο σπίτι. Ή εννοείς εκεί, άμα κατάλαβα που λες. Και στο σπίτι θέλω να πάμε γιατί μου έχει λείψει. Μα δεν μου έχει λείψει, θέλω να κοιμηθώ. Γιατί ποιος σου είπε ότι είναι νύχτα. Δεν ξέρουμε καν. Γιώργο, το creeper ήρθε να σου πει ένα γεια, είναι από κάτω σου. Τώρα έρχεται να πει για σε μένα. Εντάξει, το σκότωσα. Πώς ανέβηκες εκεί πάνω σου. Εντάξει. Πρέπει να ανεβούμε εκεί πάνω. Καλά σου είπα ότι χρειαζόμαστε νερό. Κάτσε, μπορεί να υπάρχει κάτι πιο προς τα δω. Να, δες Γιώργο, μπορούμε να έρθουμε από εδώ. Έχω μισή καρδιά, πρέπει να φάω το μήλο, αλλά δεν μπορώ. Γιώργο! Wow, έλα να δεις! Τι? Εδώ πέρα τεράστια σπηλιά. Και παιδιά, μόλις τώρα μου τέλειωσε το torch. Δεν έχω. Θα βάζω εγώ. Καλά, μην βάζεις όμως τόσο συχνά και να μας τελειώσουμε. Λοιπόν, παιδιά, προσπαθούμε να βρούμε τώρα. Εκεί έχει νερό και λάβα. Προσπαθούμε να βρούμε και άλλα ορυκτά. Κι άλλο Minecraft. Πάω στο Minecraft, πάω εγώ για το obsidian, μιας και έχω την αξίνα επίσης. Πού είναι το Minecraft?
Εδώ πέρα προς τα μένα είναι. Όπως έρχεσαι θα το δεις. Άρα πήγαινε εσύ καλύτερα στο Minecraft. Παιδιά, μόλις τώρα βρήκα ένα glitch του κόσμου. Γιώργο, δεις λίγο. Είναι η λάβα με το νερό, δεν καίγονται, δεις λίγο. Λογικό για ένα τέτοιο κόσμο, ρε Γιώργο. Σχεδόν μπήκαμε στη λάβα αυτή τη στιγμή. Δεν έγινε τίποτα, παιδιά. Εγώ δεν πήγα να μπω στη λάβα. Τι εννοείται. Τι είναι. Δεν μπορώ να φτάσω και στο νερό, είναι σαν υπάρχει ένας αόρατος τείχος εδώ πέρα. Είναι λες και είμαστε στο world border. Εκεί είμαστε. Έτσι όπως πάει το παιχνίδι, εκεί θα μας βγάλει στο τέλος. Δεν έχω νερό για να φτιάξω το ψήρι. Διαμάντια, έρχομαι. Πού είσαι, Γιώργο? Γιώργο, πού είσαι? Εντάξει, άστο, θα τα πάρω εγώ, θα φτιάξω Μπορεί. ξύλο. Έχει ομπζίδιαν εκεί, πού είσαι? Πού είσαι? Θέλω το ομπζίδιαν. Θέλω το ομπζίδιαν. Γιώργο, χρειάζομαι το ομπζίδιαν. Ωραία, πήγαινε στο Minecraft και μετά έλα. Δεν έχει κάτι να πάει αυτό σου λέω. Πάρε τα διαμάντια, εγώ δεν θέλω. Πού είσαι, θα με κάνεις τυπή. Περίμενε. Σε σένα, γιατί εγώ δεν μπορώ να σε βρω. Κάτσε, γιατί θέλω. Επίσης, τι είναι αυτό εκεί το αντικείμενο, το ροζ. Α, είναι για αυτό το moon. Όχι, θα με κάνεις. Κάνε με teleport γρήγορα, Γιώργο, κάνε με teleport. Έχει αράχνη και Γιώργο, κάνε με teleport γρήγορα. Περίμενε, δεν μπορώ να σου κάνω κανένα teleport. Γιατί θα πεθάνω. Κάνε με γρήγορα teleport. Δεν μπορώ. Το σημείο, μπορείς εκεί που είσαι στο νερό. Πρέπει να βάλω το πρόγραμμα του. Όλο λες ότι πρέπει να φας το golden apple και δεν το τρως τελικά. Τι θα γίνει? Πρέπει να το Στα φάω. λέω. Αλλά δεν μπορώ. Παιδιά, εδώ πέρα το παιδί δεν ξέρει τι να κάνει. Δεν με κάνει και teleport στο μεταξύ για να βρω να φτιάξουμε τα υπόλοιπα πράγματα. Καλά, παιδιά, εγώ πάω στο Minecraft. Εντάξει, το σκότωσα. Ωραία, τώρα κάνουμε τι. Αφού μου είπες ότι θα πάω στο Minecraft. Κάναμε πρώτα τι και μετά θα πάω. Πήγαινε τώρα. Δεν μπορώ καταρχάς να ανεβώ, είναι ψηλά. Δεν πειράζει. Το παιδί δεν πάει καλά. Επίσης δεν μου έχεις δώσει πολλά τόρτσες και δεν βλέπω τίποτα. Ωραία, τότε να έρθεις. Ναι, κάνε με τύπη όμως, δεν ξέρω που είσαι. Α, δεν μπορώ να πάρω νερό. Δεν το χρειαζόμαστε τώρα, έχει ήδη εκεί πέρα. Πώς δεν το χρειαζόμαστε το νερό. Θα με κάνεις teleport επιτέλους. Όχι. Αφού δεν μπορώ να ανέβω πάνω στο Minecraft σου λέω. Ωραία, περίμενε. Θα περιμένεις ένα λεπτό. Εντάξει. Περιμένεις. Η Βλέπω υποδομή το nickname σου, εντάξει. είναι αρετή. Α, έχει πολύ εδώ πέρα. Εντάξει, τότε είμαστε Ωραία, καλυμμένοι. βγάλω το, έρχομαι, βρήκα το nickname σου και τέλος το παιδί. Ωραία, άρχισε να κάνεις mine πολύ obsidian, το χρειαζόμαστε για να φτιάξουμε εργαλεία κάικα. Καλά είναι. Πρέπει να βγάλεις το νερό, Γιώργο. Πρέπει να το μπλοκάρεις από εδώ. Μπλοκάρε το, βάλω το και εκεί. Εντάξει. Μάλιστα, καταρχάς πρέπει να προσέχουμε κιόλας μην υπάρξει λάβα από κάτω. Συνεχίζει να έρχεται νερό, Γιώργο. Εντάξει. Τέλος, τα παιδιά αποφάσισε και το ίδιο το νερό να σταματήσει να έρχεται. Χρυσός, τι να το κάνουμε. Τα θέλουμε το χρυσό για τον Nether. Ναι. Να ξέρετε, παιδιά, το πιο άχρηστο ορυκτό σε όλο το Minecraft είναι ο χρυσός. Σπάει πάρα πολύ εύκολα. Τι να το κάνετε. Ναι, είναι χρήσιμο όμως για τα piglins. Ναι, σε μόνο αυτό χρησιμεύει. Είναι νουμπάκια τα piglins. Ωραία, μπορείς να μου δώσεις το obsidian να αρχίσω λίγο το portal. Περίμενε, πρέπει να φτιάξουμε και το obsidian του σου. Όχι. Εδώ πέρα μετά από 5 αιώνες θα κάνω mine. Εσύ γιατί δεν αφού έχεις κάνεις αξίνα, 5 δεν έχεις. αιώνες, Γιώργο, κάνεις 5 αιώνες. 5 παιδιά, μετά από 1 ώρα με αυτή την αξίνα εδώ πέρα, κατάφερα να μαζέψω όλο αυτό το Αυτό. κομμάτι.
Και λίγο gold γιατί το Ναι, θέλουμε γιατί για θα το το χρειαστούμε. piglins. Γιώργο, το μόνο πρόβλημα τώρα είναι το ότι δεν έχουμε flint. Το οποίο το χρειαζόμαστε. Είχα βρει πριν gravel. Ωραία, πού είναι τότε? Δεν ξέρω, θα ψάξω από εδώ, θα ψάξω από Πολύ εδώ. ωραία. Εγώ θα μαζέψω τα διαμαντάκια. Είδα κάτι μεγάλο, είδα κάτι εκεί πέρα, κόκκινο και μετά να εξαφανίζεται. Δεν ξέρω. Λέτε να μας επιτεθούν επιτέλους. Εμείς για αυτό κάνουμε το βίντεο, για να σας δείξουμε το mod, αλλά... Όχι για να κάνουμε speedrun όλο το Minecraft. Ναι, αλήθεια είναι. Γιώργο, αν έχεις iron, αλλιώς να πάρω για το flint. Έχεις iron. Μες στο φούρνο, μες στο φούρνο. Είναι εκεί πέρα ο φούρνος. Ελπίζω, ρε φίλοι, να μας επιτεθούν. Ναι, παιδιά, εμείς αυτό θέλουμε να σας δείξουμε πιο πολύ. Γι' αυτό τόση ώρα προσπαθούμε. Και, Ναι. και είμαστε και μέσα στα κέρδη πιο πολύ, γιατί εμείς εδώ πέρα εμφανίζονται όλα τα πέρα. Ζώβι, όχι ευχαριστώ, δεν θέλω την επέλεγχη σου. Σώμα. Ούτε εγώ Κάτσε δεν να είναι. πάρω νερό. Καλό κακό, δεν ξέρεις ποτέ και ποτέ. Α, Πού να το χρειαστούμε στο Nether. ξέρω εγώ, άμα χρειάζεται να κάνουμε water bucket clutch. Τι είναι αυτό. Συγγνώμη, δεν ξέρεις. Clutch. Είναι σαν πέτεις από ένα ψηλό μέρος. Ναι, αυτό. Ναι, αυτό λέγεται water bucket clutch. Στο Nether θα κάνουμε εγώ την packet clutch. Όχι, Ωραία, όχι, ρε. Τι? Gravel. Ωραία. Τώρα κάτω Ωραία, μάλλον εδώ είχα να σου βάλει δώσω. πέτρα, δεν είχα βάλει gravel. Να το. Θα πληγώ. Ένα iron, παιδιά. Παιδιά, βγήκα σε ένα τελείως διαφορετικό. Ορυκτό περίεργο, Γιώργο. Αλήθεια. Ναι. Κάτι μου λέει. Όχι. Παιδιά, Κάτι μου λέει ότι κάτι είναι. Γιώργο, ψόφισα. Μέσα στο νερό, Γιώργο, μέσα στο νερό. Καλύτερα να σε κάνω τυπή εδώ. Όχι, μην με κάνεις τυπή, είμαι εντάξει. Με παίζησα. Πρέπει να ανεβώ εκεί πάνω και μετά κάνεις teleport σε μένα, Γιώργο. Γεια παιδιά, εγώ κάνω βίντεο τώρα. Το ξέρουνε μήπως. Hello. Κάνω vlogging, άλλο βίντεο κάνω, στο βίντεο κάνω βίντεο. Μπρο, δεν βγάζει καν νόημα αυτό που λες μόλις τώρα. Γεια Μόλις σας, τώρα πάντα γεια το σας λέει. παιδιά. Είμαι εγώ ο Γιώργος, georgethekingpapaki.com. Κάνουμε βιντεάκι εδώ πέρα και θέλω να σας πω ότι είμαι με το φίλο μου εδώ σε ένα cave. Δεν είναι AI, παιδιά, δεν είναι χαζά, Γιώργο, δεν είναι χαζά. δεν παιδιά. είναι Σώστε. AI, δεν είναι AI, παιδιά. Όπως βλέπετε είμαι όντως σε ένα cave. Και όπως βλέπουμε δεν μπορώ να ανέβω τα είχα πάνω. Παιδιά, κάνω βίντεο μέσα στο βίντεο σας, εντάξει. Κάντε like και subscribe, Like και subscribe. Πατήστε το ρε φίλε, πατήστε το. Να το ανατινάξετε βασικά. Ναι, σαν το creeper. Βάλτε ένα creeper εκεί πέρα δίπλα. Παφ, το ανατείναξε όλο το κινητό. Κάσω για τα χρήματα. Και μετά πηγαίνετε Τώρα πάνω πού στις φωνήσεις είμαι και πείτε πάλι τώρα? iPhone 17 πατέρα. Τώρα κάτσε γιατί όχι μόνο δεν βλέπω, δεν ξέρω και πού είμαι. Φίλε, θέλουμε Κατάλαβα. poison η ώρα, νυχτερινής ώρας. Πόση νυχτερινής ώρας. Πρέπει να μπούμε λίγο creative, όχι creative, survival, creative, τέλος πάντων, για να πάρουμε το poison. Ωραία, Το Γιώργο. potion. Είμαι πίσω εκεί. Ας πάω λίγο ρυθμίσεις, παιδιά, μόνο γι' αυτό. Δεν μπαίνω ξανά δημιουργική, γιατί είναι Κλέψα. και άδικο. Είναι και άδικο, ναι. Γιώργο, είσαι δεν εσύ. βλέπω τίποτα. Εγώ. Ναι. Κάτσε θα πάρω πολλά πώς. Όχι, μην πάρεις. Θα πάρω εγώ. Καλά, παίρνω κι εγώ για να έχει ο καθένας. Γιατί δεν μου το βγάζει, τι γίνεται. Εγώ είμαι δημιουργική. Γιατί με έβγαλες, εγώ τώρα που εκεί πάνω πώς θα πάρω, αφού εσύ είσαι σε τελείως άλλο μέρος. Νυχτερινής Α, κάνε ώρας. τηλεμεταφορά, βρείτε τα όρους πάλι. Εντάξει Γιώργο, κάνε τηλεμεταφορά σε μένα. Θα πάρω 3. Παιδιά, δεν ξαναπαίρνω δημιουργική γιατί είναι κλεψιά για σας. Ναι. Άντε Γιώργο και κάνε τηλεμεταφορά σε μένα. Για να δεις Ωραία, τα... ωραία. Δεν ξέρω αν είναι αυτά τα ορυκτά βασικά, είχα βρει κάτι άλλο. Coal είναι αυτό. Εγώ κάτσε.
Α, όχι, κάτι άλλο είχα βρει. Και πάλι χρειαζόταν στη νυχτερινή ώρα. Κάναμε ρίξε το potion τώρα που είμαστε εδώ πάνω μαζί. Ωραία. Τα βλέπω όλα τέλεια. Ω, Πού είσαι καλέ εδώ? εδώ με δίπλα σου. Δεν ξέρω, σκαρφάλωσα το νερό και ξαφνικά εμφανίζεται. Παιδιά, εγώ λέω με τον Γιώργο να σπάσουμε τον πρώτο κανόνα του Minecraft. Τι? Σπάμε όλο κατευθείαν κάτω. Πρέπει να το κάνουμε, αλλιώς δεν θα βρούμε. Τα ορυκτά είναι συνήθως σε βαθιά μέρη και αυτό δεν είναι αρκετά βαθιά. Πάμε κάτω. Γιατί σπάμε τον όρο του Minecraft? Σπάμε τον πρώτο κανόνα του Minecraft. Γιατί? Διότι μπορεί να πέσει σε κανένα κέφι και να ψοφήσει. Να γίνουν πολλά πράγματα. Εκεί δεν έχω πάρει νερό. Εγώ έχω νερό. Πρέπει να το έχω, περιμένετε παιδιά, πρέπει να το έχω έτοιμο για να κάνω εγώ την bucket class. Βρήκα... Πέντρο. Ναι, οπότε πρέπει να ανεβώ ξανά πάνω. Πώς θα ανεβώ τώρα πάνω εδώ πέρα, παιδιά? Έχω και κλειστοφοβία εγώ. Εγώ έχω το water bucket, κάτσε θα προσπαθήσω να κάνω κλάτς. Πέσε. Το έκανα. Έκανες κλατς. Ναι. Αυτό το κλατς, πώς το λέτε? Water bucket clutch. Καταρχάς, εγώ αναρωτιέμαι, υπάρχουν βασικά στα διαμάντια. Υπάρχουν καταρχάς στα cave αυτά τα τέτοια ή μπορείς να τα βρεις μόνο σε συγκεκριμένα σημεία. Εγώ αυτό δεν έχω καταλάβει. Επίσης, Γιώργο, ξέρεις θα τον έλεγα να φτιάχναμε το γάτζο. Ώστε να μας βοηθήσει. Ναι, παιδιά, έχει ένα γάτζο. Δεν έχουμε όμως κανένα τέρας εδώ αυτό, πέρα. παιδιά, δείτε και πολύ εθελοντικό περιστέρατα. Παναγία μου, το πέρα παίζει Minecraft χρόνια αυτό ο σκελετός, δεν ξέρω τι κάνει εδώ πέρα και είναι τόσο καλό στο παιχνίδι. Άουτς, και θα με σκοτώσει. Εγώ θέλω να πάω πάνω, στο σπιτάκι μου. Δεν με ενδιαφέρει, θα πάω μέσα να μπω στο πόρταλ. Εγώ δεν θέλω να κάτσω άλλο εδώ. Πάμε πάνω να πάμε στο Nether τότε, Γιώργο. Πώς? Βρήκα κι άλλα διαμάντια. Ξέρεις την Μόλις έξοδο. πάμε στην επιφάνεια, έχεις flint, έχω εγώ όσα χρειαζόμαι. Έχεις εσύ βρει που... Ναι, έχω αρκετά όψη. Εννοώ την επιφάνεια, πώς θα βγούμε έξω? Θα σκάψουμε προς τα πάνω. Πώς? Παιδιά, πείτε κάτω στα σχόλια αν το παιδί από εδώ είναι ανεγκέφαλο ή αν είναι έξυπνος. Δεν ξέρω. Εγώ πιστεύω πως απλά πρέπει να σκάψεις προς τα πάνω και θα βγεις πάνω. Τόσο απλό. Ναι, κάτι βρήκα. Βρήκα κι άλλα διαμάντια. Η επιφάνεια! Ωραία, κάνε με τηλεμεταφορά τώρα. Κάτσε. Θέλω να πάω στο σπιτάκι μου. Σπιτάκι μου θέλω να πάω. Θα πεθάνω, Γιώργο, όμως αν δεν κάνεις τηλεμεταφορά, γιατί εδώ πέρα έχουμε 50 creeper. Θέλω το σπιτάκι μου. Πήρα φλιτ. Μου πω ότι είμαστε καλυμμένοι. Θέλω το σπιτάκι μου. Πού είναι το σπιτάκι μου, παιδιά? Πού είναι το σπιτάκι μου? Μήπως το έχετε δει κάπου εδώ κοντά? Δεν ξέρω και όλα. Δεν ξέρουν και τα παιδιά. Γιώργο, απλά κάνε με τηλεμεταφορά. Να τελειώνει. Γιώργο, απλά μην έρχεσαι. Τι είναι αυτό εκεί κάτω? Παιδιά, αυτά τα μαύρα τώρα δεν με ανησυχούν και οι πολλές πέτρες. Ναι, αυτό εδώ είναι το περίεργο σημείο που ξαφνικά σταματάει ο κόσμος και είναι τέτοιο. Ναι, πώς είμαστε κοντά στα φάρμα. Ή στα φάρμα, αυτό είναι σε παλιά έκδοση, στο World Border. Για κάνε τηλεμεταφορά, Γιώργο, μία. Ναι, είναι περίεργος ο κόσμος. Ναι, δεν κάτι μου λέει πως δεν θα πάει καλά. Καθόλου καλά, τι είναι αυτό? Έχεις φαγητό, πεινάω. Ναι, έχω πολύ ψωμί. Ψωμί, δεν μου αρέσει το ψωμί, αλλά θα το φάω. Αυτό έχουμε φάει. Είναι μπαγιάτικο καλέ αυτό.
Μη μου δίνεις άλλο, δεν θέλω, καλά είναι και τα παιδιά. Όχι, καλά, μην είναι μυστικός μου. Γιώργο, εγώ Δεν λέω, μπορώ να κάνω φτιάχνουμε και κάτι άλλο, βάρκα, παιδιά. Φτιάχνουμε βάρκα και βουτάμε. Όχι, Γιώργο, Ναι. όχι, Γιώργο. Το σπιτάκι μου εγώ ψάχνω. Που Δεν πρόκειται να το πας. βρούμε, είμαστε πολύ πιο μακριά. Επίσης χάσαμε το πόρταλ που φτιάξαμε, δεν θυμάμαι τίποτα. Χάσαμε το πόρταλ. Ίσως να γίνει αυτό που γίνεται την επόμενη φορά. Τι, Να πέσει ο μητεωρίτης. μπορεί. Δεν ξέρουμε και ποτέ. Πάμε να εξερευνήσουμε λίγο. Θα σπάσει εσύ να φτιάξουμε τέτοια. Λοιπόν, παιδιά, εδώ πέρα ήρθαμε σε περίμενε. αυτό το σημείο και Ναι. ξαφνικά Όχι, νύχτωσε. τι ξαφνικά εδώ, έχουμε περάσει πολλές μέρες. Δεν ήρθε Καλά, ξαφνικά. είναι Ας πάμε ξαφνικά. από αυτό το μονοπάτι. Πού, από Ένα πού? πρόβατο, βλέπω ένα πρόβατο κάτι. Κατσίκα Ωραία, κάτι. μια κατσίκα θα είναι. Γιώργο. Κάτσε, Γιώργο. Περίμενε να δω τι είναι αυτό. Το φακό, Γιώργο, το φακό. Γιώργο. Γιώργο. Γιώργο, παιδιά, αυτό δεν είναι φυσιολογικό που ζω. Παιδιά, αυτό εδώ πέρα, αυτή η Μας κυνηγάει! Τρέχα! Παιδιά, είμαστε κούπριγκ. Δεν λες τίποτα. Παιδιά, Έχουμε μια... ζούμε κατά δίωξη τώρα. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται, παιδιά, είναι Ραν! μια κατσίκα στα δύο, η οποία είπε να πήξει την γειτόνι μας. Γιώργο, είναι από πίσω. Δεν ξέρω, αλλά εγώ να μπαίνω κάπου γρήγορα. Εγώ δεν έχω πλούς. Εγώ ακολουθώ το μονοπάτι. Νάτος! Γιώργο, ακολουθώ το μονοπάτι και σε ένα σημείο πάω αριστερά και Ας μετά... μην κάνουμε αριστερά, γιατί είναι από κάτω μου. Γιώργο! Έπεσα! Ναι. Found you. We be over. Γιώργο, βλέπω ένα village, πάω προς το village. Γιώργο, κατακτήσαντες κάτι λένε εκεί πέρα, πως δεν είναι πάνω. Όχι μόνο εσύ, και εγώ θα πεθάνω. Ναι, ισχύει 2 τέρατα υπάρχουν τώρα. 2 τέρατα. Ναι, αυτό κάτι που έλεγε εκεί πέρα στην πινακίδα και αυτό που σε κυνηγάει εσένα. Ωραία, κάντε μου μεταφορά γρήγορα εκεί. Δεν ξέρω. Μεταφορά, Γιώργο, πρέπει να είμαστε γρήγοροι. Ακούγεται μουσική καταδίωξης. Πρέπει να μπούμε μέσα στο σπίτι γρήγορα. Σπίτι. Μη μου πεις. Ξέρεις, Το παλιό μας σπίτι. Παιδιά, δεν ξέρω αν το θυμάστε από παλιά, αλλά εδώ πέρα αυτό ήταν το παλιό μας το σπίτι. πες μου ότι έχει και τη λάβα δίπλα. Για κάτσε Α, ψάξε την λίγο. κλείσαμε, την Α, κλείσαμε. ναι, αφού κάτι δεν θυμάμαι. Γιατί με κάτσε και λίγο. Δεν θυμάμαι κι εγώ τώρα. Ούτε εγώ θυμάμαι τι είχε γίνει. Κάτι με Blood Moon είχε γίνει προς τα Τι είναι αυτό, κάτι λαμπυρίζει. Γιώργο, στο είπα ότι υπάρχουν Να δύο πάω εκεί πέρα λίγο να δω. Δεν στο προλάβω. Λέει ότι κοιτάω για σένα. Σε κοιτάω. Γιώργο, μπες μέσα γρήγορα στο σπίτι. Είμαι αλλού, εγώ δεν έχω σπίτι, περίμενε. Μακούρπρο! Παιδιά, δεν αντέχω. Αυτό είναι το παλιό μας σπίτι. Έχουμε και κεριά εδώ. Πρώτη φορά το θυμάμαι ότι είχαμε κεριά. Δεν θυμάμαι. Τι ωραία που περνάμε. Παιδιά, like και subscribe για να υποστηρίξετε την ψυχική μας υγεία. Δεν αντέχω. Η ψυχική μας υγεία. Είμαι πάνω σε ένα τι είναι αυτό.
αυτό εκεί κάτω. Ποιο? Κάτι είδα. Παιδιά, αυτό το βίντεο δεν ξέρω. Άμα χρειαστεί θα πάει και 1 ώρα. Εγώ εδώ πέρα ζούμε. Σώθείτε. Ζόμπι θα πεθάνει. Ελπίζω να μας κυνηγήσει κάποιο άλλο πέρα. Πέθανε ζόμπι. Δεν είναι. Ελπίζει. Τι ήταν αυτό, Γιώργο? Δεν ξέρω. Παιδιά, να ξέρετε, δεν θα κοιμηθούμε. Θέλουμε να δούμε τι θα γίνει και για εσάς και κάνουμε. Όχι. Να το εγώ. Αυτό ήταν αειδιαστικό ο ήχος. Ο ήχος. Και μόνο ο ήχος. Λοιπόν, Γιώργο, ήρθε η ώρα και στιγμή. Φέρε το Flint. Πρέπει να πάμε στο Nether. Γιώργο, μην το πλησιάσεις, έτσι ανατριχιάζω και δεν μ' αρέσει καθόλου αυτός ο ήχος. Το φλιτ δεν έχω εγώ κανένα φλιτ. Γιατί είπες ότι έχεις, εγώ δεν έχω. Γιώργο, Τι λέτε? Παιδιά, δεν ξέρω. Γιατί ήταν μια τέτοια μουσική. Γιώργο, κατέβαινε εκεί πέρα. Γιώργο, τρέχα! Γιώργο, τρέχα! Θέλω, παιδιά, κοιτάξτε το μόνο και λίγο. Run! Loser. Με κοιτάει. Παιδιά, θα πεθάνουμε Είναι απ' έξω, εδώ. πρέπει να κλείσω. Όχι, Γιώργο, πρέπει να βάλεις. Ανοίγει! Έσπασε την πόρτα! Είναι θανατηφόρος. Γιώργο, Έσπασε τα παράθυρα, φιλέ. Δεν πάει άλλο. πρέπει να βάλουμε κάποιο με τον σπόν. Παιδιά, δεν πάει άλλο. Όχι. Τι έφυγε, τι λες. Παιδιά, έχουμε ένα πρόβλημα. Δεν έχουμε flint. Και δεν μπορώ να πάω στο Nether. Και εσύ είσαι έξω και είναι έξω και αυτό το τέρας. Είναι έξω από το δικό σου σπίτι, αλλά εγώ επίσης θα μπούμε. Θα μπούμε. Σπάσει κανένα τζάμι και θα αρχίσει. Και θα πάρεις ένα κομπίνετες. Λοιπόν, Είσαι εδώ. Κάτσε, έχω ιδέα. Είναι εδώ. Φτιάξω. Με σκότωσε. Όχι με φίλε, με σκότωσε ρε παιδί μου. Δεν θέλω να είμαι ο επόμενος. Καλύτερα να έρθω σε σένα και να... Μέσα. Να το Έσπασε το πέρα! Γιατί δεν έσπασες την πόρτα, ρε Γιώργο? Γιατί έσπασα εγώ! Αυτό σπάει τις πόρτες! Γιώργο, κάνε τηλεμεταφορά. Δεν μπορώ! Μπες σε ένα σπίτι, κλείδωσέ το και κάνε τηλεμεταφορά. Δεν έχω τίποτα πάνω μου. Όχι, δεν έχω τίποτα πάνω μου. Δεν είμαι εκεί που είσαι. Τι? Ωραία, έρχομαι σε κάνω και με το Κάτσε. εδώ. Ναι, κάνουμε. Όχι, Έλα. όχι. Γιώργο, είναι απ' έξω! Είναι πίσω! Δεν ανοίγω. Είναι πίσω σου και είναι πίσω σου. Είναι πίσω σου. Σπάς το παράθυρο και βάλ' το cobblestone. Παιδιά, πού πας? Εγώ κάτσε, περιμένε. Γιατί άνοιξε την πόρτα μόνο. Το άκουσες αυτό. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να φτιάξω κάτι. Αν δουλέψει, δούλεψε. Αν είναι ισχυρό, είναι. Τι? Λοιπόν, δεν έχω θέλω ξύλο, Γιώργο. Δεν όρουσε. Α. Τι ήταν αυτό? Λέει ότι θα μας κάνει hunt. Ότι θα είμαστε επόμενος του στόχους. Πολύ ωραία παιδιά εδώ πέρα. Έχουμε καινούριο φίλο που θα μας κυνηγά. Τέλεια! Πότε θα ξημερώσει. Θα προσπαθήσω να κοιμηθώ. Μήπως έχεις Μου
σπάσε το κεφάλι. Είσαι σκόουλ. Μου σπάσε το κρεβάτι. Εγώ το έχω. Κόουλ. Έχεις σκόουλ. Το χρειάζομαι. Όχι. Τώρα, φίλε. Κάτσε, όμως μπορεί να Ρε. αλλάξει η ισοπαλία, περίμενε. Τι. Νομίζω έφυγε. Κάτσε, περίμενε, Γιώργο. Έχω ιδέα. Ξέρω. Είναι μια ζημιά. Και το σπαθί εδώ πέρα κάνει κάτι άλλο. 7. Δεν μπορεί να αλλάξει. Τι έφτιαξε. Οκ, πρέπει να φτιάξουμε το πόρταλ για να φτιάξουμε ένα ρουμπισόν. 1, 2 και. Μη σκοτώσεις. Λοιπόν, φτιάχνω το πόρταλ εγώ, Γιώργο. Καταρακουνήθηκε. Νομίζω είναι εδώ. 1, 2. Νομίζω ότι είναι εδώ ρε φίλε, είναι το φεγγάρι. Όχι! Εγώ κοιτάω από πάνω, θα είμαι έτσι. Ο παρατηρητής. Μπράβο, παρατηρητή. Και πρόσεχε με, γιατί φτιάχνω το πόρταλ. Α, οκ. 1. Παιδιά, το βίντεο έχει πάει 40 λεπτά. Δεν θα συνεχίσουμε. Να κάνουμε part 3 στο Nether. Παιδιά, θέλουμε να μας πείτε αν σας άρεσε στα σχόλια. Πήρε πολύ ώρα, η αλήθεια είναι. Σταυρό. Ναι. Αχα, το έκανα λίγο μικρό. Τώρα δεν ξέρω αν θα δουλέψει. Το έκλεισε πολύ μικρό. Καλά, θα το ψηλώσω. Γιατί δεν μπορώ να σπάσω. Εντάξει, είναι κανονικό τώρα. Γιώργο, για κάποιο λόγο δεν μπορώ να σπάσω. Μουσική. Μουσική. Ναι. Επιτέλους. Και σε λίγο κοντεύει η μέρα. Παιδιά, σχεδόν κοντεύει η μέρα. Μετά από αυτό το κυνηγητό εμείς δεν μπορεί να είναι πολύ ωραία, αλήθεια είναι. Δεν είχαμε ξαναδεί κάτι τέτοιο σαν αυτή την κατσίκα που μας κυνηγούσε. Ναι. Ούτε Ούτε αυτό το τώρα μάτι. ποιος θα δει μια κατσίκα να τον κυνηγάει στα δύο. Ούτε ένα περίεργο πλάσμα με μάτια. Ναι. Αυτό το βάλω στο δεξί μου. Ναι, καλύτερα βλέπω, καλύτερα. Οπότε δεν χρειαζόμαστε πια τόρτσις. Το φακό το βρήκαμε παιδιά σε ένα σεντούκι που είχε εκεί κοντά. Όχι εκεί κοντά. Αχα, έτοιμο. Δεν είναι έτοιμο. Πάλι το έκανα μικρό, πολύ ωραία. Έχεις φλίν. Όχι, γι' αυτό σε ρώτησα. Νόμιζα ότι, μήπως έχεις gravel πάνω σου. Για κοίτα. Αν έχεις gravel, αυτό είναι χιβόλιθος. Να, αυτό, σπάστο πολλές φορές, μπορεί να δείχνουμε gravel. Gravel. Ναι, flint. Συνέχισε Να να. το. Ναι. Ίσως καταφέρουμε και σήμερα. Φέρε μου ένα iron. Ορίστε. Για κοίτα, το κάνω σωστά μέχρι στιγμής. Κάτσε. Για κοίτα το. Ή πρέπει να κάνω λίγο εδώ. Το κάνω λίγο Καλό. πιο ψηλό έτσι. Να είμαστε. Εκεί. Μπουμ! Ωραία, κάτσε να φτιάξω, μπορώ να φτιάξω... Γιατί δεν μπορώ να το ανάψω. Η φωτιά δεν πάει κάτω. Κάτι. Δεν γίνεται, πρέπει. Μήπως έχει λαγκάρει το παιχνίδι, δεν ξέρω. Ούτε εγώ ξέρω. Κάτσε, πρώτα θα φτιάξω ένα obsidian σπατί. Και μετά χρειάζομαι να φτιάξω κάτι... Παιδιά! Το βάλεις ανάποδα. Πρέπει να το βάλεις στο διπλανό νομίζω. Να το! Είδες. Παιδιά, να κάνουμε πάρτι 3 Τι λέτε. για να πάμε στο Nether. Ναι, Ή να συνεχίσουμε τώρα. Εγώ λέω να κάνουμε part 3, γιατί έχει μεγαλώσει πολύ το βίντεο. Ναι, παιδιά, έχει γίνει λίγο πολύ μεγάλο. Γιώργο, σου έφτιαξα ένα
ένα obsidian σπαθί, εγώ έχω ένα ruby σπαθί, πάρ' το εκεί. Εγώ έχω αυτό το σπαθί. Δες. Κάτσε να δω πόσο damage κάνει. 9 κάνει. Το έχω δει εγώ. Και το δικό μου 9. 9 ζημιά. Δεν πεθαίνει εύκολα όμως. Και τον έβαλε έτσι. Άμα πηδάς και το χτυπάς όσο είσαι στον αέρα, κάνει πιο πολύ ζημιά. Εμένα μου έκανες 4 damage. Λοιπόν, ας πάμε να κοιμηθούμε μάλλον. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το part 2 για σήμερα. Να. Περάσαμε μια καταδίωξη με αυτή την κατσίκα εδώ πέρα. Είναι και αυτό το μάτια, το ματάκι. Ναι. Δεν περάσαν και πολύ ωραία. Αντίο. Αλλά ελπίζουμε εσάς να σας άρεσε. Γεια σας. Καλή λήξη και του σχολείου. Επίσης, καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Ελπίζουμε. Ίσως τώρα θα προσπαθούμε να κάνουμε περισσότερα Ναι, βίντεο για γιατί- τις διακοπές. Οπότε, Οπότε, αυτό αντίο. ήτανε. Γεια Θα λέμε σας. στο part 3. Θα τα πούμε στο part 3. Bye bye guys.